Στο Άργος οργανώθηκε η γιορτή του πορτοκαλιού, η οποία σημείωσε εξαιρετική επιτυχία. Χιλιάδες κόσμου συνέρευσαν από όλη την Πελοπόννησο και από την Αθήνα για να θαυμάσουν και να δοκιμάσουν φυσικά πορτοκάλια κάθε είδους και ποικιλίας. Στα εγγένεια της εκθέσεως παρευρέθησαν υπουργοί, βουλευτές, δήμαρχοι και άλλοι επίσημοι, οι οποίοι και έδειξαν μεγάλο ενδιαφέρον για τα εκθέματα. Άργος, μία από τα ελληνικές πόλεις, οι οποίες διαδραμάτισαν σημαντικών ρόλων κατά την αρχαιότητα. Την πολιτική ιστορία της πόλεως μπορεί κανείς να διαβάσει στα αρχαία μνημεία, τα οποία εσεβάστη ο χρόνος. Ιστορούν ημέρας δόξης, δυνάμεως, μεγαλείου. Αλλά και η σύγχρονος πόλης του Άργους έχει δημιουργήσει την ειδική της ζωή. Αγροτικός ο πληθυσμός της εργάζεται στην έφορον γην που αποδίδει τους καρπούς της. Και ένας από τους καρπούς αυτούς είναι και το πορτοκάλι. Ευλογημένος καρπός. Την εορτή του πορτοκαλιού, η οποία διοργανούται κατ' έτος, ήθελε να εγγενιάσει ο Υφυπουργός Εμπορίου κ. Γεωργακέλος και εν μέσω θερμών λαϊκών εκδηλώσεων να τονίσει, ομιλών κατά τα εγγένεια, το ενδιαφέρον της εθνικής κυβερνήσεως υπέρ του αγροτικού και επαγγελματικού κόσμου ολοκλήρου της χώρας. Το πορτοκάλι αποτελεί ένα από τα ωραιότερα και πολυτιμότερα προϊόντα της ελληνικής γης και καλύπτει ένα σημαντικό μέρος των γεωργικών μας εξαγωγών. Τέλειες και εντελώς συγχρονισμένες εγκαταστάσεις βοηθούν σήμερα στη διαδικασία διαλογής και συσκευασίας των πορτοκαλιών που αποστέλλονται στις μακρινές χώρες του Βορρά. Ένα μέρος από την πλούσια κάθε χρόνο παραγωγή διοχετεύεται και στις διάφορες αγορές των ελληνικών πόλεων. Στο Άργος, που αποτελεί έναν από τους μεγαλύτερους πορτοκαλαιώνες της χώρας, γίνεται κάθε χρόνο η μεγάλη γιορτή του πορτοκαλιού. Στον εφετινό εορτασμό παρευρέθησαν οι υφυπουργοί κύριοι Ρέντης, Παπαδημητρίου και Κωστής, ετοπικοί αρχαίοι και χιλιάδες λαού. Όπως κάθε χρόνο, οργανώθηκε φέτος στο Άργος η εορτή του πορτοκαλιού. Ωραία χεράκια κόβουν τα πορτοκάλια για να τα παραδώσουν στο εξυγχρονισμένο εργοστάσιο, όπου με τέλεια μηχανήματα διαχωρίζονται, πλένονται, γυαλίζονται και συσκευάζονται καταλήλως για την διάθεσή των στην ελληνική κατανάλωση και την εξαγωγή των στην διεθνή αγορά. Στα εγγένεια της εορτής του πορτοκαλιού, που έγιναν με λαμπρότητα και με τη συμμετοχή όλων των κατοίκων του Άργους και πολλών επισκεπτών, παρέστησαν
και ο Υπουργός Οικονομικών, ο Υπουργός Γεωργίας, ο Υφυπουργός Προεδρίας και άλλοι επίσημοι.